Εδώ και 2,5 χρόνια διαπραγματευόμαστε για να υπογραφεί συλλογική σύμβαση εργασίας με την eFood. Η εταιρεία αρνείται πεισματικά. Γι' αυτό βρισκόμαστε στον ΟΜΕΔ. Η πρόταση του Δημοσιολαβητή έγινε δεκτή από εμάς, αλλά απορρίφθηκε από την εταιρεία. Τώρα είμαστε στο δεύτερο βαθμό και στη διαιτησία. Έχουμε καταθέσει ένα πλήρες τεκμηριωμένο υπόμνημα στη διαιτησία. Στις 19 Γενάρη θα κριθεί αν θα έχουμε συλλογική σύμβαση και ως εκ τούτου αν θα καλυφθούν οι ανάγκες μας. Οξυγόνο στο δημόσιο βίο, δημοκρατία σε κοινωνικό επίπεδο, αλλά ασφυξία στους χώρους δουλειάς δεν νοείται. Οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας είναι ο πνεύμονας της εργατικής αξιοπρέπειας. Η Ελλάδα είναι στον πάτο των συγκληδικών πινάκων σε όλη την Ευρώπη στα κοινωνικά δικαιώματα και φυσικά στο επίπεδο κάλυψης από συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Η νίκη του αγώνα των εργατών στην eFood μας αφορά όλους περισσότερο ίσως από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Εργαζόμαστε σε μία από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες εταιρείες του κλάδου που μέσα σε λίγα χρόνια ανέβηκε στη δεύτερη θέση στις ταχυμεταφορές. Κάθε μέρα μεταφέρουμε φάρμακα και είδη πρώτης ανάγκης σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, εγγύους, ηλικιωμένους, αμαία, σε ιδιαίτερα δύσκολες εργασιακές και καιρικές συνθήκες. Η συλλογική σύμβαση δεν είναι μόνο οικονομικό ζήτημα. Είναι ζήτημα δικαιοσύνης. Είναι ζήτημα αξιοπρέπειας και δημοκρατίας.